Κύριε Γενική Γραμματέα, κύριε Κουτσούμπα, Χρήστο Μπίκα, ο βουλευτής ο Γιώργος Βαγκούλης, ευχαριστούμε καταρχήν για την πρόσκληση. Βρισκόμαστε εδώ σαν σωματείο εργαζομένων κάθε εταιρείας. Εγώ και οι συνάδελφοί μου, ο Νίκος ο Πατσιάς ο Ταμίας και ο Χάρης ο Καραμπέρης, είναι αντιπρόεδρος του σωματείου. Έχουμε φτιάξει ένα υπόμενο το οποίο θα το καταθέσουμε αργότερα. Θα το έχει μαζί και ο Γενικός. Λοιπόν, αυτό το οποίο έχουμε και εμείς ως εργαζόμενοι στο ΕΚΑΜ, αναφέρθηκε πριν ο Γιώργος ο Πυρσίνης για την ενίσχυση. Το έχουμε και αυτό μέσα. Αυτό το οποίο ζητάμε εμείς είναι η ενίσχυση σε πληρώματα ασθενοφόρου διασώστες για όλους τους τομείς και όλα τα παραδείγματα στην περιφέρεια της Θεσσαλίας. Η ένταξη της ειδικότητας του πλήρωμα ασθενοφόρου διασώστες στα βαρέα και αθυγινά, η ενίσχυση του σκόλου των ασθενοφόρων στο ΕΚΑΤ Θεσσαλίας και όχι μόνο, να υπάρξει ένας εθνικός φορέας εκπαίδευσης από το ΕΚΑΠ και μόνο, διότι υπάρχουν πάρα πολλές εταιρείες πάνω σε αυτό το κομμάτι, οι οποίες είναι μη κυβερνητικού σκοπού, οι οποίες παίρνουν και κλέβουν το ρόλο από το ΕΚΑΠ, που επί της ουσίας το ΕΚΑΠ είναι αυτό το οποίο δίνει και τις πρώτες βοήθειες. Αν συμβεί κάτι, θα φωνάξουμε το ΕΚΑΠ στον χώρο, δεν θα φωνάξουμε οποιαδήποτε εταιρεία, να μην βάζουμε ονόματα και παρεξηγηθούμε. Η μονιμοποίηση των επικουρικών συναδέλφων, οι οποίοι έχουν προσληφθεί ως επικουρικοί μέσα στην πανδημία, και άλλα πράγματα τα οποία επί της ουσίας, να τα αναφέρω λίγο έτσι επιγραμματικά, τα έχουμε. Επίσης, αυτό το οποίο θέλουμε ως ΕΚΑΜ, και μιλάω τώρα ως Γενικός Γραμματέας στην Πανελλήνια Ομοσπονδία Προσωπικού ΕΚΑΜ, είναι η εισαγωγή στην τριτοβάθμια εκπαίδευση της ειδικότητας πλήρωμα ασθενοφόρου. Τα έχουμε πει σε όλους τους πολιτικούς φορείς. Έχουμε κάνει συναντήσεις με σχεδόν όλα τα κόμματα σε επίπεδο ομοσπονδίας και αυτό το οποίο ζητάμε είναι να ενταχθεί η ειδικότητά μας και να υπάρχει αυτό το οποίο λέγαμε και λέμε, ότι σύμφωνα με την αποχώρηση την οποία θα έχει η υπηρεσία ως οι εργαζόμενοι, θα υπάρχει ένας σχεδιασμός, συνταξιοδοτούνται 100 άτομα, 100 συν ένα 10% να προσλαμβάνονται και να υπάρχει και όριο ηλικίας. Γιατί από τη στιγμή που έχει σταματήσει το όριο ηλικίας, η δουλειά την οποία καλούμαστε να κάνουμε εμείς ως εργαζόμενοι στο ΕΚΑΠ, χρειάζεται και κάποια χειρονακτική, ένα μέρος να είναι χειρονακτικό. Δεν είναι μόνο το επιστημονικό κομμάτι αυτό το οποίο θα προσφέρουμε σε έναν συνάνθρωπό μας, θα πρέπει να τον σηκώσουμε, να τον βοηθήσουμε. Οπότε ο μέσος όρος των εργαζομένων αυτή τη στιγμή στο ΕΚΑΠ είναι 47 έτη. Ο μέσος όρος. Οπότε καταλαβαίνουμε όλοι μας ότι όταν ένας ο οποίος είναι 55 χρονών και 60, πώς θα μπορέσει να μεταφέρει κάποιον από τον τρίτο όροφο όταν έχει πάθει ένα έμφραγμα ή οτιδήποτε άλλο. Λοιπόν, και θα πρέπει να ενισχυθούν και οι τομείς στα κέντρα υγείας, τα οποία πλέον καλούμαστε να καλύψουμε εμείς ως ΕΚΑΒ, όπως αναφέρθηκε και πριν, και τα έχουμε πει σε όλη τη Θεσσαλία, στην Αγιά, στα Πάρσαρα, στον Τύρναβο, στην Παρκαδόνα, στην Καλαμπάκα. Παντού υπάρχουν κενά. Παντού υπάρχουν κενά. Προσπαθούμε με τη διοίκηση, πιέζοντας τη διοίκηση τα τελευταία χρόνια, να γίνουν κάποιες καλύψεις. Δυστυχώς δεν επαρκούν σε όλους τους τομείς και έτσι υπάρχουν ακάλυπτες βάρδιες. Υπάρχουν ορισμένα κέντρα υγείας, τα οποία όντως είναι πλήρης σε όλο το 24ωρο η κάλυψη, αλλά υπάρχουν πολλά κέντρα υγείας τα οποία υπάρχουν ακάλυπτες βάρδιες. Όταν μιλάμε για ένα παραδείγματος χάρη στην Αγιά ή ακόμα και στα Φάρσαλα, όταν ένα χωριό από το κέντρο της Αγιάς απέχει μάλλον 50 χιλιόμετρα, καταλαβαίνουμε ότι όταν δεν υπάρχει βάρδια εκεί πέρα, και άλλα 40 χιλιόμετρα που απέχει τώρα, μιλάμε για 90 χιλιόμετρα το να φύγει ένα σταθμός από το κέντρο της πόλης να πηγαίνει να δώσει τις πρώτες βοήθειες. Οπότε εμείς αυτό το οποίο λέμε είναι ότι θα πρέπει να υπάρξουν προσλήψεις μόνιμου προσωπικού,
στο ΕΚΑΜ και σύμφωνα με τις ανάγκες τις οποίες υπάρχουν, να υπάρχει και η κατανομή, ούτως ώστε να υπάρχει πλήρης κάλυψη.